Κυριακή των Βαΐων, βρισκόμαστε στο ξεκίνημα της όντως Μεγάλης Εβδομάδας και μόλις λίγες μέρες πριν από το Πάσχα. Οι καρδιές μας είναι γεμάτες προσδοκία για κάτι καλό και μεγάλο, για λύτρωση από το ατελείωτο βούλιαγμα στο οποίο μας έριξαν τα ξένα συμφέροντα, τα μεγάλα λάθη μας, η πολύ κακή νοοτροπία μας, οι προσωπικές και εθνικές αμαρτίες μας και κυρίως η δημόσια αλλά και η πρακτική αθεία μας. Οι μέρες αυτές πρέπει να μεταμορφώσουν την ελπίδα μας για λύτρωση από την κυριαρχούσα ασφυξία μας σε πραγματικότητα. Και αυτό πρέπει οπωσδήποτε να γίνει. Δεν έχουμε άλλα περιθώρια. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι αφύπνιση, αποφάσεις για αλλαγή ζωής και στροφή στον Κύριο της ζωής. Αυτός που νίκησε τον θάνατο και τους σταυρωτές του μπορεί να κυλήσει τον λίθο και του δικού μας πνευματικού και όχι μόνο δράματος. Θα ήθελα λοιπόν να σας προτρέψω φέτος τη νύχτα της Αναστάσεως να κάνουμε την αλλαγή και από περίεργοι επισκέπτες του καινού τάφου να γίνουμε συνόμιλοι του Αναστάντος. Με άλλα λόγια, να μείνουμε όσοι και για όσο μπορούμε στην αγρυπνία του Μεγάλου Σαββάτου με την ελπίδα μας στραμμένη στο Χριστό και όχι να βιαστούμε να γευθούμε τα ψητά και τη μαγειρίτσα. Το πρώτο είναι η μοναδική ευκαιρία που δεν πρέπει να χάσουμε. Το δεύτερο, η όμορφη συνήθεια που μπορεί λίγο να περιμένει. Ας κάνουμε από τώρα έτσι το πρόγραμμά μας, ώστε να ζήσουμε και τη χαρά της Αναστάσεως του Κυρίου και την ελπίδα της δικής μας Ανάστασης. Επίσης, εδώ και 2 χρόνια, τη μέρα αυτή της Κυριακής των Βαΐων, την αφιερώνουμε στη προσπάθεια ενισχύσεως της Γαλιλαίας, της μονάδας ανακουφιστικής φροντίδας καρκινοπαθών προχωρημένου σταδίου, που εδώ και 6 χρόνια υποδειγματικά λειτουργεί στη Μητρόπολη μας, ως μοναδική και πρότυπη τέτοιου είδους μονάδα. Ήδη η Γαλιλαία, που είναι η πρώτη τέτοια μονάδα στην Ελλάδα, έχει περιθάλψει 500 ασθενείς. Ενδεχομένως αρκετοί από εσάς δέχτηκαν τις υπηρεσίες της 25μελούς ομάδας γιατρών, νοσηλευτών, κοινωνικών λειτουργών και άλλων, εντελώς δωρεάν. Έχετε αισθανθεί την αγάπη των 120 περίπου εκπαιδευμένων εθελοντών μας, που βάλατε στα σπίτια σας, σας δέχτηκαμε στο κέντρο ημέρας με τη βοήθεια δε του Θεού και αρκετών χορηγών. Σύντομα ολοκληρώνεται και ο πρώτος ξενώνας βραχίας νοσηλείας στην πατρίδα μας, ο οποίος κατασκευάζεται στα Σπάτα. Οι 4 δισκοφορίες που έγιναν τα τελευταία 2 χρόνια για τον σκοπό αυτόν, οι δωροεκθέσεις με τις διακριτικά επαναλαμβανόμενες μικροεισφορές όλων σας απέδωσαν. Χωρίς να δυσκολευτούμε κανένας μας πολύ, ένα ποσό που πλησιάζει τις 200.000 ευρώ, μάλιστα μέσα στην περίοδο της κρίσεως, ποσό ικανό να συμβάλλει μερικώς στη λειτουργία της Γαλιλαίας. Θα ήθελα λοιπόν να σας προτρέψω μέσα στα όποια έξοδα θα κάνετε αυτές τις μέρες, να συμπεριλάβετε και μία εισφορά αγάπης στη Γαλιλαία, δηλαδή στους τόσο αναγκεμένους και ενίοτε εγκαταλελειμμένους από το σύστημα υγείας της χώρας μας καρκινοπαθείς ασθενείς και να συνεισφέρετε με την καρδιά σας στη σημερινή δισκοφορία. Είναι το μόνο ίδρυμα που πραγματικά αγκαλιάζει αυτούς τους συνανθρώπους μας και έχουμε τη μοναδική ευλογία να λειτουργεί στην περιοχή μας. Η σημερινή λογία δεν είναι προσφορά στους άλλους, είναι συνεισφορά στον εαυτό μας. Κάτι ακόμη, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας, θα διανύμω προσωπικά ως ευλογία της Μητροπόλεως μας τη λαμπάδα της Αναστάσεως από αγνό μελισσοκέρι σε όλους όσους συναντήσω, σε όποιους ναούς θα λειτουργήσω ή θα χωροστατήσω, σύμφωνα με το πρόγραμμα της Μητροπόλεως μας. Επιπλέον σας υπενθυμίζω ότι την Κυριακή του Πάσχα θα περιέλθω τα κημητήρια της Μητροπόλεως μας προκειμένου να τελέσω αρχιερατικό αναστάσιμο τρισάγιο. Κυρίως όμως
υπέρ αναπαύσεως προσφάτως κοιμηθέντων αδελφών μας, ιδίως νεωτέρων ατόμων, παιδιών, συζύγων, αδελφών. Στο Κοροπή στις 10:15 της Κυριακής του Πάσχα, στο νέο κημητήριο Κοροπίου. Χωρίς αμφιβολία και πιο δυνατό αληθώς ανέστη, το πιο δυνατό αληθώς ανέστη ακούγεται στα κημητήρια. Το Χριστός Ανέστη όμως ακούγεται και μέσα στη μεταξύ μας κοινωνία χαράς και αγάπης. Το απόγευμα της Κυριακής του Πάσχα, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, στις 6:30 το απόγευμα, στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου Σπάτων, θα έχουμε τον Εσπερινό της Αγάπης. Θα ακολουθήσει κέρασμα στο Επισκοπείο. Σας περιμένω να ανταλλάξουμε τον ασπασμό της Αναστάσεως και να σας προσφέρω ως Πασχάλιο Ευλογία το κόκκινο αυγό. Με κάθε τρόπο, αγαπητοί μου αδελφοί, πρέπει να ζήσουμε την χαρά της Αναστάσεως. Εύχομαι φέτος να συμβεί με όλους μας. Καλή Ανάσταση. Ο Μητροπολίτης, ο Μεσογείας και Λαμβριωτικής Νικόλαος.